σας παιδάκια. Σήμερα θα παίξουμε Brookhaven. Κάτσε να κλείσουμε την κάμερα. Αυτή είναι το μικρό κοριτσάκι. Είναι τόση. Και η μαμά. Κάτσε να το αλλάξουμε το skin. Το skin τη δείτε αργότερα. Κάτσε να πάω στο σπίτι. Δεν είπε ποια είναι αυτή η κοπέλα. Όχι, είπε ότι το είπε η Ζαχαριουδάκη. Και θα πάμε με ένα άλογο γιατί είναι το πιο γρήγορα να πράξει. Η Ζαχαριουδάκη το είπε και ότι η Ζαχαριουδάκη είδε έναν που έμοιαζε με το Βάμκα, αλλά λέει αυτή την είδε σίγουρα. Και λέει την είδε με ένα γόρι και έφταξε μαλάκα τη Ζαχαριουδάκη. Μα όχι, αφού εγώ της το είπα, ρε μαλάκα, τι να της στείλεις μήνυμα. Τι να της πω, αφού μαζί ήμασταν. Λέω να βάλω αυτό το πιο μεγάλο σπίτι. Όχι. Ναι, αυτό της είπε στο τηλέφωνο, της κάνει. Αυτή, λέει, η Ζαχαριουδάκη μου το είπε. Δεν είπε εμένα, λέει η Ελένη Ζαχαριουδάκη. Και κάνει, πού το έμαθα αυτή. Λέει η Ζαχαριουδάκη, περίμενε. Άκου ρε μαλάκα, άκου. Λέει η Παναγιώτα ότι αυτή η κοπέλα η Ζαχαριουδάκη που μου το είπε αυτό, λέει τους είδε κέντρο, αλλά δεν ξέρει αν ήταν ο Βάμπας γιατί ήταν ένα που του έμοιαζε. Αλλά αυτή λέει την είδε σίγουρα. Σταμάτησε ένα. Θα ανέβει πάνω. Γεια μαμά, γύρισα από το σχολείο. Περιμένετε. Και πού ήσουν? Μαμά, γιατί είσαι τόσο περίεργη? Γιατί είσαι τόσο... Μαμά, γιατί είσαι τόσο περίεργη? Τίποτα αγάπη μου, κάτσε. Εντάξει, αλλά βάλε μου να φάω. TikTok που είχε κάνει κάτι με έναν Κώστα. Διάλεξα στη Λένα της βάλω αυτή την μπλου. Αυτό το κολλάνε, εντάξει. Ωραία, θα σου βάλω κάτι να φας. Ωραία. Περιμένετε να βγάλω μια τη μαμά. Ωραία, θα σου βάλω κάτι να φάω, ωραία. Μαλάκα, χαζό. Δεν έκανα. Δεν ορκίζομαι, δεν θυμάμαι, δεν ξέρω. Έχω ξεχάσει, μπερδεύτηκα. Τίποτα άλλο. Τι μπορώ. Θα τις βάλω κοντά. Αλλά και εγώ να δεις πως σειρά. Εσύ δεν με γράφεις, είναι το μόνο σίγουρο. Έλα, γράφω μου, ορίστε. Φάτο, εντάξει. Ωραία, δεν θα σε παίρνω. Περιμένετε. Επειδή αυτό που λες είναι πάρα πολύ άσχημο και το έχεις ξαναπεί.